Θα πω δύο λόγια για την υπόθεση της κρατικής δολοφονίας του πατέρα μου Κώστα Μανιδάκη στις 1 Σεπτέμβρη του 2023. Ήταν Παρασκευή, χτυπάει το τηλέφωνο κατά τις 9.30-10 παρά και η ενημέρωση είναι Αναστάση, κατέβα στα Χανιά όσο πιο γρήγορα γίνεται, πέθανε ο μπαμπάς. Το πέθανε αλλάζει με τα ρήμαγια και γίνεται τον σκοτώσανε. Γιατί είχε διαρρεύσει η αστυνομία πριν καν μάθω εγώ το θάνατο του πατέρα μου ότι σε τυχαίο έλεγχο της τροχέας στον βόρειο-δικό άξονα Κρήτης σε σήμα της τροχέας 58χρονος έχασε τις αισθήσεις του και πέθανε. Αποδείχτηκε ότι στο κέντρο υγείας Βάμο που κατέληξε ο πατέρας μου υπήρχαν κοιλίδες αίματος, υπήρχαν εκδορές μπροστά στο κεφάλι, πάνω στο κεφάλι και από πίσω. Όλα αυτά τα στοιχεία και αυτά που αρχίσαν να ακούγονται στο χωριό αρχίσαν να μας βάζουν σε υποψίες. Τρέξαμε κατευθείαν την υπόθεση και κατευθείαν μάθαμε ότι ήταν κατά πάσα πιθανότητα στοχευμένο σταμάτημα του πατέρα μου στον επαρχιακό δρόμο Φρεβρισών σε άλλο μέρος τελείως από τα ΤΑΕ και άλλο τμήμα της αστυνομίας. Εκεί πέρα τα καθάρματα αυτά κάνουν λόγο ότι είδαν τον πατέρα μου να πετάει από το παράθυρο μικροποσότητα χασίς, όπου τα 2-3 γραμμάρια την επόμενη μέρα γίνανε 10 και εκτός από αυτό εμείς αναρωτιόμαστε πώς γίνεται ένα αυτοκίνητο εν κινήσει να πετάξει ένα σακουλάκι και να φτάσει στο βάθος του χωραφιού 30 μέτρα. Από εκεί και πέρα έρχεται στα αυτιά μας με κατάθεση μάρτυρα ότι ο άνθρωπος ακόμα με χειροπέδες ήταν στο έδαφος και δεν του είχαν βγάλει ακόμα τις χειροπέδες μέχρι ένα αυτοκίνητο να σταματήσει και να πει τι είναι αυτά που κάνετε, βγάλετε τουλάχιστον τις χειροπέδες από τον άνθρωπο. Πάμε παρακάτω λοιπόν όπου έρχεται το ασθενοφόρο και όπου καταλήγει ο πατέρας. Επίσης σε μαρτυρία έχουμε το γεγονός ότι μέσα υπάρχει ένα πρωτόκολλο που κάνουν κάρπα για κάποια ώρα, πας και επανέλθει ο νεκρός, ας πούμε, και δεν υπήρχε κάποια περίπτωση και ο γιατρός αναρωτιέται τι είναι αυτά τα αίματα πίσω από το κεφάλι. Καλεί λοιπόν τους αστυνομικούς μέσα και τους λέει «Οκ ρε παιδιά, αυτά τα αίματα πίσω στο κεφάλι τι είναι, πώς θα δικαιολογείται?» Έπεσε και χτύπησε. Ένας άνθρωπος 1,84 έπεσε, δεμένος πιστάγωνα και χτύπησε και μπροστά και πάνω και πίσω. Αυτό είναι το αφήγημά τους. Έχουν προβεί σε αμέτρητες ατασταλίες και ψέματα. Αρχικά από τη διαρροή που βγάλανε στα μύδια πριν καν μάθει η οικογένεια, ας πούμε. Έχει ξεκινήσει ο νομικός αγώνας. Με εμπειρία από τα προηγούμενα περιστατικά κρατικής βίας ξέρουμε ότι η υπομονή μας πρέπει να είναι τεράστια μέχρι γαϊδουρινή υπομονή που λέμε, να αποδεικνύουμε σε καθάρματα και ανόητους ότι δεν είμαστε ελέφαντες, ας πούμε, δεν ξέρω και εγώ τι, μέχρι να φτάσουμε στην αλήθεια. Προφανώς, και όπως καταλαβαίνετε, όπως από τις προηγούμενες υποθέσεις, η συγκάλυψη, η αργοπορία, η ψυχολογική και η οικονομική εξόντωση θεωρούν ότι θα είναι το μέσο τους που θα μας αποτρέψει από το να διεκδικήσουμε την αλήθεια μέχρι τέλους. Δεν έχουν υπολογίσει σωστά, όπως δεν υπολόγισαν σωστά με την κυρία Μάγδα, όπως δεν υπολόγισαν σωστά με τον κύριο Γιάννη, όπως δεν υπολόγισαν σωστά με τόσους άλλους. Επίσης, άξιο αναφοράς είναι και ένα πρώτο χαρτί που βγήκε, όπου για να γίνει η κηδεία, υποτίθεται, γι' αυτό και το δημοσιοποιήσαμε κατευθείαν, ότι παθολογικά αίτια, φυσική αιτία θανάτου χωρίς κακώσεις αναμένονται ιστολογικές τοξικολογικές εξετάσεις. Αυτό ήταν το κερασάκι στην τούρτα της συγκάλυψης, ας πούμε, και κατευθείαν το δημοσιεύσαμε και το δείξαμε στο κοινό. Από εκεί και πέρα,
Όπως ξαναείπα, ο νομικός αγώνας έχει ξεκινήσει. Δεν είμαστε ούτε στην αρχή, όπως πολύ καλά γνωρίζουμε με όλα αυτά τα περιστατικά της κρατικής βίας. Αυτά όσον αφορά την υπόθεση. Περίτω να σας πω φυσικά και ένα τελευταίο σχόλιο για την υπόθεση ότι χωριό είναι, όπως χωριό είναι και η Ομόνια, όπως χωριό είναι και ο Βόλος, όπως χωριό είναι και το Κερατσίνι. Με το που πήγαμε, όλοι, επειδή ψάχναμε μάρτυρες, ερχόντουσαν όλοι και μας λέγανε συλληπιτήρια, δεν ξέρουμε τι έγινε. Και αυτό το πράγμα έγινε από αρκετό κόσμο. Καθόντουσαν μαζί μας. Μετά από λίγο ξεδιπλωνόταν η γλώσσα τους και άρχισαν να μας λένε τι έχουν ακούσει και τι έχει συμβεί. Εκεί μετά από κάποια άτομα που δεν ήταν 5, 6, 7, ήταν αρκετά, αυθόρμητα με το θείο μου μας βγήκε ένα γέλιο ότι εσείς μας τα λέτε. Ότι κάπου τι φοβάσαι, τι έχετε να φοβηθείτε. Αυτό όσον αφορά την υπόθεση. Όσον αφορά το εγχείρημα από το Πολιτιστικό Σύλλογο Κιλαπή, πραγματικά αυτή η πρωτοβουλία είναι φοβερή. Είναι η μια ευκαιρία που δίνεται μετά από τόσο καιρό να ενώσουμε όλες τις φωνές μας διεθνώς και ίσως καταφέρουμε να φτάσουμε και σε κάποια πλατφόρμα, ίσως ή σε κάποιο μέσο επικοινωνίας όπου όλοι μαζί να ενημερώνουμε και τον κόσμο και να κάνουμε κοινές δράσεις σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του πλανήτη, αν είναι εφικτό, ας πούμε. Και πραγματικά είναι βαθιά συγκίνηση να μέσα από αυτές τις τραγικές μέρες που ζούμε, που αυτό το στίγμα δεν είναι δυνατόν να φύγει από πάνω σου ποτέ, ούτε 2 μήνες να περάσουν, ούτε 10, ούτε 15, ούτε 20, ούτε 30 χρόνια. Επομένως, όλους εμάς, άγνωστοι μεταξύ μας ένωσε ένα χρέος που έλεγε ότι χρέος απέναντι στην κοινωνία πάντα, ότι αυτό το πράγμα δεν θα επιτραπεί, δεν θα το αφήσουμε, δεν θα γίνουμε μέρος της συγκάλυψης, αλλά ανταυτού θα σηκώσουμε κεφάλι και θα το φτάσουμε μέχρι τέλους. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ.